Να ζήσει η Μαριάννα χρόνια πολλά, να είναι μεγάλη με άσπρα μαλλιά. Παντρούλα σκοτίζει, νιώθει στο φως, να όλοι να λένε με άσπρα μαλλιά. Έλα, Μαριάννα. Περίμενε. Εκεί, μάμα, για να ξέρω. Περιμένετε εσείς. Ναι, τώρα. Έλα, Μαριάννα. Ένα. Περίμενε. Έλα, Μαριάννα, μου σβήσε. Έλα. Κοντά φέρε το. Όχι, εσύ, κόσι είναι έλα. Έλα, Μαριάννα. Ένα, δύο. Με τη θεία, έλα. Έλα, μαζί με τη θεία, έλα. Έλα, Μαριάννα, όλοι μαζί, έλα. Έλα, και εσύ. Όχι, δεν τα αφήσεις κιόλα. Άλλες μέρες λες, Μαριάννα, Μαζί. Έλα με τη Μαριάννα. Έλα μαζί, Μαριάννα. Ένα, δύο, τρία, μαζί. Μπράβο! Τώρα.